Το απόγευμα της Παρασκευής, στην αίθουσα του Μουσικοφιλολογικού Συλλόγου Σκουφάς, παρουσιάστηκε στο κοινό της Άρτας το νέο παιδικό βιβλίο «Ο Τετραπέρατος. Πώς να εξοντώσετε το δάσκαλό σας», του συγγραφέα Δημήτρη Καλπούζου. Είναι μια νέα σειρά βιβλίων γεμάτη δράση, χιούμορ και τρυφερότητα, με δυνατά μηνύματα, απολαυστική πλοκή και μαθήματα ζωής, μέσα από μια ιστορία που διαδραματίζεται στην ελληνική πραγματικότητα. Μια ξεκαρδιστική συνάμα συγκινητική περιπέτεια του Τετραπέρατου και της παρέας του, όπως μας την παρουσιάζει με τη μοναδική πένα του ο Δημήτρης Καλπούζου. Ναι, βεβαίως. Ο τίτλος του είναι «Ο Τετραπέρατος», είναι ο τίτλος της σειράς, ο οποίος προκύπτει από το παρατσούκλι του πρωταγωνιστή. Ο υπότιτλος του πρώτου βιβλίου είναι «Πώς να εξοντώσετε το δάσκαλό σας». Και είναι ένα βιβλίο με πολύ χιούμορ, μηνύματα, ελπίζω και μαθήματα ζωής, το οποίο πραγματεύεται από νέα σκοπιά τα θέματα του σχολικού εκφοβισμού, της νεανικής παραβατικότητας, προτάσει την αξία της οικογένειας και της φιλίας που μπορούν να λειτουργήσουν ως αντίβαρο και ελπίζω ότι θα κάνει παιδιά μεγάλα και μικρά να γελάσουν και να νιώσουν πολλά συναισθήματα. Ορμόμενος από τις τελευταίες εξελίξεις και από τα τελευταία χρόνια που υπάρχει στα σχολεία και όχι μόνο τόσο πολύ μεγάλη βία, μπήκατε στη διαδικασία να γράψετε αυτό το παιδικό βιβλίο? Δεν ξεκίνησα με γνώμονα ότι πρέπει να γράψω ένα βιβλίο για αυτό το θέμα. Η ιδέα υπήρχε, ωστόσο η ιστορία γεννήθηκε φυσικά στην πορεία. Δηλαδή τα παιδιά στο βιβλίο, ο Τετραπέρατος και η παρέα του, ο Σάλιαγκας, η Μαρία Φασαρία, ο Ρακούν, ο Θήμιος ο Μούμιας, η Ελένη Τρελένη, ξεκινούν να στείλουν κάποιες αποτρόπαιες φάρσες στο δάσκαλό τους. Αυτό ξεκίνησε ως χιουμοριστική πλοκή. Στην πορεία όμως έγινε ξεκάθαρο ότι αυτό που έκαναν οι ήρωες δεν άξιζε στον κατά τα άλλα αθώο και αγαπητό δάσκαλό του, τον κύριο Φιλονίδη, και μέσα στο βιβλίο είναι και ξεκάθαρο ότι είναι κατακριτέα τα πράγματα τα οποία κάνουν. Επί της ουσίας αυτό που πραγματεύεται το βιβλίο, το ερώτημα που πραγματεύεται είναι εάν ένα παιδί μπορεί και πώς να αποτινάξει το φόβο από πάνω του ώστε να μην παρασύρεται από τους άλλους, να μπορεί να κάνει το ίδιο τις επιλογές του. Αν κάποιος θέλει στο βιβλίο, πού μπορεί να το προμηθευτεί? Μπορεί να το βρει σε όλα τα βιβλιοπωλεία και κατόπιν παραγγελίας. Απλά θα ήθελα να σημειώσω ότι οι μικροί αναγνώστες που θα το διαβάσουν να μην πάρουν ιδέες για να εξοντώσουν το δάσκαλό τους. Είναι καθαρά χιουμοριστικό. Μάλιστα. Τι άλλο περιλαμβάνει σήμερα εδώ η βραδιά στην αίθουσα του Σκουφά? Βλέπουμε ότι πίσω μας έχει στηθεί και η σκηνή και είναι και το μουσικό σχολείο, αν δεν κάνω λάθος, σωστά? Ναι, βεβαίως. Η εκδήλωση σήμερα είναι σε συνδιοργάνωση με το Δήμο Αρτέων, γιατί έχουμε τη χαρά να είναι εντεταγμένοι στο πλαίσιο των εκδηλώσεων για τα ελευθέρια και με το Μουσικοφιλολογικό Σύλλογο Άρτης ο Σκουφάς. Συμμετέχουν παιδιά του εκπαιδευτικού ομίλου του Μουσικού Σχολείου Άρτας σε 10 διαφορετικά μουσικά όργανα, είναι καταπληκτικά, και θα προσπαθήσουμε να φωτίσουμε πτυχές του βιβλίου μέσα από τραγούδια, θεατρικά και αναγνώσεις με τη βοήθεια των παιδιών και της Μαρίας της Παπαθεοδόρου. Καλό ταξίδι. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Πώς μπορεί ένα παιδί να αποτινάξει το φόβο από πάνω του, ώστε να μην παρασύρεται από τους άλλους? Αυτό το ερώτημα πασχίζει να απαντήσει η ιστορία του Τετραπέρατου, μέσα από μια περιπέτεια γεμάτη δράση, χιούμορ και τρυφερότητα. Τα βιβλία πραγματεύονται από νέα σκοπιά τα θέματα του σχολικού εκφοβισμού και της νεανικής παραβατικότητας, συγχρόνως στην αξία της οικογένειας και της φιλίας που μπορούν να λειτουργήσουν ως αντίβαρο. Σειρά ιδανική για τα παιδιά από 8 έως και 98 ετών. Τα παιδιά τώρα πώς θα το πάρουν? Τετραπέρατος να εξοντώσουν το δάσκαλο? Είναι λίγο αλληγορικό, λίγο... Παιδιά, μην το πάρετε της μετετής. Οι δάσκαλοι νομίζω σας αγαπάνε. Σίγουρα θα έχει διαφορετικό νόημα από αυτό που εμείς οι μεγάλοι φανταζόμαστε. Να είναι καλοτάξιο το Δημήτρη, δεν θέλω τίποτα άλλο. Είναι για εσάς. Εμείς οι μεγάλοι καλύτερα να καθόμαστε και να απολαμβάνουμε και να λέμε λιγότερα. Να είστε καλά, ευχαριστώ πολύ. Λοιπόν, να σας καλωσορίσω και εγώ εκ μέρους του Συλλόγου στην πνευματική στέγη του Συλλόγου μας. Είναι πάντα χαρά να έχουμε φίλους και εκδηλώσεις που απευθύνονται στους μικρούς μας φίλους, εκ μέρους του Διοικητικού Συλλόγου του Διοικητικού Συμβουλίου του Συλλόγου μας και του Πρόεδρου, που δεν μπόρεσε να έρθει για ένα έκτακτο γεγονός
δεν μπόρεσε να είναι σήμερα εδώ. Σας καλωσορίζω και εγώ και όλο το Συμβούλιο και εύχομαι στον Δημήτρη καλοτάξιδο το ευχαριστώ βιβλίο και εύχομαι να φτάσει στο top επίπεδο, όπως είπε ο πατέρας, να φτάσει στον άλλο top επίπεδο και έτσι να έχουμε διπλή εκπροσώπηση της Άρτας στα βιβλία. Ο Δημήτρης Καλπούζος είναι διδάκτορ δημιουργικής γραφής του Royal Holloway Πανεπιστημίου του Λονδίνου με το ψευδώνυμο Μελικρέτης. Κυκλοφόρησαν από τις εκδόσεις Πατάκη τα βιβλία του «Ο Γιγαντοκυνηγός», «Η Ουφόψαρα στα πέρατα του σύμπαντος» και το «X το υπτάμενο ξενοδοχείο». Πώς Μανδυλαράς για το βιβλίο «Ο τετραπέρατος ή πώς να βιώσεις όλη την παλέτα των συναισθημάτων που μπορεί να προσφέρει ένα αληθινό λογοτεχνικό έργο». Θαυμάσιο. Ο λόγος τώρα στο συγγραφέα Δημήτρη Καλπούζο. Καλησπέρα και από μένα. Είχα προετοιμάσει κάποιες σημειώσεις για να σας συστήσω λίγο τον πρωταγωνιστή του βιβλίου, αλλά έχουν ανατραπεί όλα, γιατί πέρα από όλο αυτό το οποίο με ευχαριστεί, λίγο πριν έρθω εδώ για την εκδήλωσή μας έγινε κάτι που με τάραξε, με συγκλώνησε και το σκέφτομαι ακόμα. Βασικά τι έγινε, ετοιμαζόμουν να φύγω από το σπίτι, από το πατρικό του πατέρα μου δηλαδή, στις Μελάτες, για να έρθω στην Άρτα και ανοίγοντας την πόρτα ξεφεύγει ο γάτος μας, ο Μέμος, και πετάγεται έξω. Είναι σπιτόγατος και δεν τον αφήνουμε να βγαίνει για να μην χαθεί. Και πανικοβλήθηκα, δεν αντέδρασα καθόλου καλά, του έβαλα τις φωνές, έτρεξα να τον πιάσω. Να μην τα πολυλογώ, φοβόταν ότι τον μαλώνω, τέλος πάντων πήδησε στη διπλανή αυλή και μπήκε στο σπίτι του γείτονα γιατί δεν μισ' άνοιξε το παράθυρο. Τι να κάνω, τρελάθηκα, εντάξει, ήθελα και να έρθω στην παρουσίαση, λέω θα αργήσω. Πάω μπροστά, αρχίζω να χτυπάω τα κουδούνια, τίποτα. Άκρα σιωπή, ο άνθρωπος μάλλον έλειπε. Είναι και ένας μυστήριος άνθρωπος ο γείτονας. Αλόκοτος, δεν ήθελα να ενοχλήσω, αλλά δεν γινόταν αλλιώς. Χτυπούσα τα κουδούνια, πουθενά, τίποτα. Λέω τι να κάνω, πανικός, η ώρα περνούσε. Το παίρνω απόφαση, πηγαίνω στο παράθυρο, λέω αν με δει κανείς, εντάξει, θα γίνουμε ρεζίλ τώρα να μπω στο σπίτι ξένου ανθρώπου. Σπρώχνω το παράθυρο, βάζω το ένα πόδι μέσα, μετά το άλλο, μπαίνω στο σαλόνι και εκεί, Παναγία μου, εντάξει, η ταραχή μου φαντάζομαι είναι εμφανής. Γιατί αυτό το οποίο είδα εκεί μέσα δεν το φαντάζεστε ενός ανθρώπου, ήταν τρομακτικό, ήταν φρικιαστικό και ήταν σίγουρα παράνομο. Ούτε που θυμάμαι πότε μου κόλλησε το παρασούκι παρέα. Πάντως, τέριαξε Γκάντι. Και έτσι με αποκαλούν πια όσοι με ξέρουν. Αν ανοίξεις το λεξικό της τάξης μας και ψάξεις το λίμμα τετραπέρατος, θα την βρεις στη φωτογραφία μου. Αλήθεια! Στο μέσο της σελίδας 761. Θα με δεις να χαμογελώ πλατιά στο φακό, παρότι έλειπαν τα πάνω προς την αδόντια μου. Τα είχα σπάσει στο πάρτι γενοθλίων της Μαρίας Βασαρία, όταν μου πέταξε μια πλαστική τραμπάδα στη μούρη ο Γαβρίλης ο Καταφώνιος. Για τη φωτογραφία στο λεξικό ευθύνεται ο Σάλιαγκας. Την έκοψα από το λεύκομα της Τρίτης Δημοτικού και την κόλλησε στη σελίδα με μία τσίχλα. Ευτυχώς δεν χρησιμοποιούμε ποτέ το λεξικό και δεν υπάρχει φόβος να ανακαλύψει τη ζημιά η κυρία Ζωσιμία, η δασκάλα μας. Ανασηκώντας τη φωτογραφία θα βρεις τη σημασία της λέξης τετραπέρατος. Ευφιέστατος, πανέξυπνος. Επίθετα που όλοι που στηρίζουν ότι μου ταιριάζουν, αν και μερικές φορές αμφιβάλλω. Αν όντως είμαι τετραπέρατος, τότε γιατί κλειδώθηκαν νυχτιάτικα στις τουαλέτες του σχολείου, ενώ το κτίριο έπιασε φωτιά και στους διαδρόμους κυκλοφορούσε ένας επικίνδυνος κακοποιός και ένας πέρα για πέρα αληθινός λύκος.
πρόσωπο του βάφεται κατακόκκινο και μια μικρή φλέβα τεταρίζει στο μέτωπό του. Θέαμα διασκεδαστικό, αλλά μόνο αν ξέρεις ότι είναι εντελώς άνθρωπος. Διαφορετικά, φαντάζεται ρομαντικός. Άρα τα χρόνια του στέκει ορθός και πανίσιος, σαν καλοδιατηρημένος πύργος αρχαίου κάστου. Με 2 δρασκελιές κόντεψε στα Γεράσιμα, ο οποίος καθόταν στο βρασίδι και άδειαζε μια κούτα με διάφορα εργαλεία. Εσύ, ποιος είσαι? Ο παππούς δεν θυμάται ποτέ τα ονόματα των φίλων μου. Τους έχει δει κάποιες φορές, όμως συνέχεια τους μπερδεύει. Ο Γεράσιμος, κύριε Κομινέ. Γιατί σε αποκαλεί ρακούνο άλλος? Γιατί το επιθετό μου είναι μαυρομά. Πού κολλάει εδώ? Τα ρακούνια του μάκαμα. Εσύ, πάνω στο δέντρο, κατέβα μέσα. Η γλωσσιά της μουλιάς ταρακουνήθηκε. Εμφανίστηκε ένα πόδι, ύστερα το άλλο. Και στη συνέχεια, ολόκληρος ο Σάλιαγκας.